είχαν έρθει στο δαξίου, ε. Σίγουρα. Και έτσι, παραμονή Χριστουγέννων, η αίθουσα όπου ο Πρωθυπουργός συσκέπτεται με ξένους ομολόγους και αντιπροσωπείες μετατρέπεται σε ένα παιδικό υπουργικό συμβούλιο. Αυτό είναι το καλύτερο υπουργικό, αν και εξίσου ζωηρό, λέει με χιούμορ ο κύριος Τσίπρας. Αυτό είναι, βέβαια. Αυτό είναι υπουργικό συμβούλιο, όχι αυτό που έχει. Αν δεν μην μου βάζεις ιδέες. Είναι τα παιδιά από το 78ο Υπηαγωγείο Αθήνας αλλά και άλλα σχολεία της πόλης. Ζωγραφίζουν και κάνουν και χειροτεχνίες με τη βοήθεια και τη συντρόφου του Πρωθυπουργού Μπέτης Μπαζιάννα. Νωρίτερα είπαν τα κάλαντα και έκλεψαν την παράσταση με το σκέρτσο τους. Έχουν κάποιες πληροφορίες αποκλειστικές. Σήμερα το βράδυ μπορεί να έρθει. Αύριο έρχεται. Γιατί εμένα μου είπαν μπορεί να έρθει σήμερα. Τα παιδιά διακρίνουν το πιάνο στο σαλόνι του Μεγάρου Μαξίμου και δεν χάνουν την ευκαιρία να παίξουν μελωδίες. Είστε αληθινός. Αληθινός, ναι. Και θα φέρουμε κανένα μισθό παραπάνω τώρα. Όλα γίνονται με μαγικό τρόπο, όλα κύριε Πρόεδρε. Και εδώ το Μέγαρο Μαξίμου όπως δεν το έχουμε ξαναδεί. Μετατράπηκε σε χώρο για μαγικά και ο Πρωθυπουργός σε ρόλο μάγου. Άμπρα κατ' άμπρα. Τούμπα του λούμπα. Τούμπα του λούμπα. Κάνε μία τούμπα. Κάνε μία τούμπα. Και μία κολοτούμπα. Και μία κολοτούμπα. Κάτι γράφει πάνω. Μήπως. Πέντε καρδούλα, πέντε κούπα. Το φίλο που διάλεξε ο Πρωθυπουργός μας. Ήταν αυτό. Και η απόχη. Τίποτα άλλο δεν έχει μέσα. Ο νέος υπουργός οικονομικό, παιδιά. Στο Μέγαρο Μαξίμου βρέθηκε και ένα μωρό μόλις 2 μηνών. Γεννήθηκε στην Ιθάκη και ο Πρωθυπουργός συνάντησε τους γονείς του όταν πήγε για να κάνει το διάγγελμα για την έξοδο από το μνημόνιο. Ήταν τότε έγκυος η σύζυγός μου. Το μωρό και λόγω του νησιού θα μπορούσε να πάρει το όνομα Πινελού. Χαριτολογώντας, τους είχε πει πως το μωρό θα μπορούσε να λέγεται Πινελόπη, όπως η πιστή σύντροφος του Οδυσσέα, και ότι συμβόλιζε το τέλος του μνημονιακού ταξιδιού. Ζήτησε από τους γονείς να φέρουν το μωρό στο Μαξίμου με την πρώτη ευκαιρία, όπως και έγινε. Τα κάλαντα είπαν και παιδιά από το Διαπολιτισμικό Δημοτικό Σχολείο Αλσούπολης που έκλεψαν επίσης την παράσταση όταν τραγούδησαν και στα αραβικά. Αλλά και παιδιά από το Μουσικό Γυμνάσιο Λύκειο Αλίμου και το Πρότυπο Εθνικών Ιππιοτροφείων. Τώρα, παιδιά και χοροδίες έψελαν τα κάλαντα στον πρόεδρο της Δημοκρατίας και τους πολιτικούς αρχηγούς. Ο Προκόπης Παυλόπουλος υποδέχτηκε την μπάντα του στρατού, ενώ ο Κυριάκος Μητσοτάκης, εκτός από τα κάλαντα, άκουσε και μαντινάδες. Χριστουγεννιάτικες μελωδίες και κάλαντα από την Ορχήστρα των Ενόπλων Δυνάμεων στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Μεταφέρω εκ μέρους του ελληνικού λαού όχι μόνο την αγάπη, αλλά το σεβασμό στις ενόπλες δυνάμεις. Γι' αυτό το οποίο κάνω και το εκπροσωπείτε σήμερα στο Προεδρικό Μέγαρο, εσείς. Ευχές και από τα μέλη του Πολιτιστικού Συλλόγου η Κύπρος που έψαλαν κυπριακά κάλαντα. Ύστερα από πολλά χρόνια η Κύπρος δεν είναι μόνη. Τα παιδιά του Συλλόγου Κριτών, εκτός από κάλαντα, είπαν και μαντινάδες στον Πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας. Σκότωσε το Μινόταυρο να βγούμε από το γκρίζο. Του λιονταριού τη δύναμη να έχεις σαν κυβερνήσεις και της Αθηνάς τη σύνεση θεριά να καταλύσεις. Παραδοσιακά τραγούδια για τον Κυριάκο Μητσοτάκη και από το Σύλλογο Βορειοεπηρωτών Ομόνια. Η πορεία της Αλβανίας προς την Ευρωπαϊκή Ένωση και τους Ευρωπαϊκούς Συνδυασμούς είναι ταυτισμένη με τον σεβασμό των δικαιωμάτων της ελληνικής εθνικής μειονότητας. Είναι κάτι στο οποίο δεν πρόκειται να κάνουμε πίσω. Ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας και η σύζυγός του Μαρέβα μοίρασαν δώρα και γλυκά στους καλεσμένους τους. Την παράσταση έκλεψε η μικρή Αριάδνη που ζήτησε κάτι μυστικό από τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Τελικά, το μυστικό της Αριάδνης δεν το έμαθε κανείς. Τα λύσαμε εμείς τα θέματα. Η Πανυπηρωτική Ομοσπονδία τραγούδισε τα κάλαντα στη Φόφη Γεννηματά με τον πρόεδρό της να υποστηρίζει ότι θα της φέρουν τύχη στις εκλογές. Τα Χριστούγεννα ας γεμίσουν τις καρδιές μας με αγάπη, με αισιοδοξία και με τη δύναμη της αλληλεγγύης. Με ελπίδα, αισιοδοξία, αγωνιστικότητα ατενίζουμε το αύριο. Χρόνια πολλά. Το 2019 να ζήσουμε την Ελλάδα αλλιώς.
Χρόνια πολλά σε όλους. Να τα ακούσει η κυβέρνηση να μην υπογράψει τη συμφωνία των Πρεσπών.